γίνει μια ενδιαφέρουσα μερίδα, η οποία θα πρέπει και θα έπρεπε ίσως να έχει κινητοποιήσει και περισσότερο κόσμο από την πόλη της Καβάλας. Δυστυχώς, οι επαγγελματίες ακόμα δεν έχουν καταλάβει τη σπουδαιότητα που έχουν κάποιου τέτοιου είδους δράσεις και ελπίζουμε στο μέλλον, τόσο σε συνεργασία με το Δήμο Καβάλας, όσο και με την περιφέρεια και με τους υπόλοιπους φορείς, να μπορέσουμε να εμπνεύσουμε τους ιδιώτες που ασχολούνται με τον τουρισμό να αγκαλιάσουν τέτοιου είδους προγράμματα και να τα κάνουν εργαλεία για τη δουλειά τους. Δυστυχώς, σε μια περιφέρεια με πολύ μεγάλο ποσοστό ανεργίας, αλλά με ιδιαίτερα προσόντα στην ανάπτυξη του τουρισμού, τέτοια εργαλεία, τέτοιες δράσεις πρέπει να αγκαλιάζονται και πρέπει να ενισχύονται. Χαιρετίζω και εγώ λοιπόν με τη σειρά μου. Είχα ενδιαφέρουσα συζήτηση εδώ με τα στελέχη της προσπάθειας. Δυστυχώς οι ενδεικμένες υποχρεώσεις θα με αναγκάσουν να πάω από το γραφείο μου στο διοικητήριο, αλλά να ξέρετε